Γεια σας παιδιά, πάλι Ραφαήλ Gamer εδώ και θέλω να πατάτε σε κάποιους gamer like και subscribe. Ο πρώτος είναι ο Φώτης Game. Γεια σας παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις 30 εγγραφές. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ο δεύτερος είναι ο 2J Games. Πόσο ψηλά ήταν το σπίτι του Avery. Oh, hey! Hey, baby! Πού βάζεις το κεφάλι σου, ρε, Drake? Ρε, Drake! What the fuck? Ο τρίτος είναι η Anonymous Gamer. Βοηθήστε τους. Ο τέταρτος, ο δασκάλος μου στο μπουζούκι. Έγχορδο. Ο πέμπτος, ο Big Easy Gamers και ο Bill Gamers και ο τελευταίος και καλύτερος, ο Μάνος. Εντάξει, δεν είναι καλύτερος από το 2J. Αυτό ήταν το βίντεο. Like και subscribe.